Σας. Θα κάνουμε την παρουσίαση της εργασίας και του κώδικα Καρλόβα Seafood. Είχαμε την εφαρμογή για το μάθημα τεχνολογία λογισμικού. Ας πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι γίνεται. Το πρώτο layout το οποίο θα αντιμετωπίσει, θα δει ο χρήστης ουσιαστικά μόλις ανοίξει την εφαρμογή μας είναι αυτό. Έχει δύο κουμπάκια, yes και no thanks. Έχει ένα απλό text, όπως βλέπουμε και στην text area του layout μας αποτελείται απλά από δύο button και ένα text view. Έχουμε βάλει τις IP για τα button και το text view. Έχουμε χρησιμοποιήσει relative layout, δεν το έχουμε αλλάξει αυτό. Για να δούμε λοιπόν εγώ από κώδικα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα από τους κώδικα, έχουμε δημιουργήσει δύο action listener απλά για τα δύο κουμπιά μας. Στον action listener του close απλά κλείνει η εφαρμογή μαζί με την επιβολή στα next και το κλείνει για να κλείσουμε την διεργασία την οποία κάναμε. Για το κουμπί start έχουμε δημιουργήσει απλά ένα καινούργιο intent, το οποίο μας παραπέμπει στην κλάση menu, η οποία είναι η επόμενη που θα δει ο χρήστης αν επιλέξει να συνεχίσει την εφαρμογή μας, και την καλούμε με την συνάρτηση με τη μέθοδο start activity m, η οποία είναι η activity η οποία έχουμε φτιάξει που βλέπει στην κλάση. Υποθέτοντας λοιπόν ότι ο χρήστης έχει πατήσει το start, βλέπουμε το επόμενο layout το οποίο θα δει ο χρήστης. Είναι για ένα μενού αποτελείται από 4 κουμπιά. Το κουμπί έπειτα έχει ομοίως κώδικα και χρήση όπως το προηγούμενο που δείξαμε. Τα υπόλοιπα 3 κουμπιά δουλεύουν ως εξής. Ας πούμε αρχικά το κώδικα αυτής της κλάσης είναι πολύ απλός όπως στους προηγούμενους, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Αποτελείται από 4 κουμπιά. Έχουμε βάλει την action listener και για τα 4 κουμπιά. Έχουμε βάλει το action listener και για τα 4 κουμπιά. Και απλά ανάλογα με το intent το οποίο θέλουμε να ξεκινήσουμε και ανάλογα με το κουμπί που θα πατήσει ο χρήστης, ανοίγει το κατάλογο intent. Ας δούμε λοιπόν το πρώτο τι κάνει. Αυτό είναι λοιπόν και ο κώδικας της μενού μας, πολύ εύκολος. Υποθέτοντας λοιπόν ότι ο χρήστης θα πατήσει το πρώτο κουμπί, θα του εμφανιστεί μια λίστα αντικειμένων με layout σαν αυτό, η οποία θα έχει αντί για item 1, item 2 θα έχει τα εστιατόρια. Με το κλικ ο χρήστης θα παραπέμπεται στην ιστοσελίδα του εστιατορίου. Πάμε να δούμε και τον κώδικα λιγάκι. Έχουμε χρησιμοποιήσει την κλάση dummy content, η οποία δίνεται στο Android Studio. Την έχουμε μορφοποιήσει ελαφρώς για να δουλεύει όπως το χρειαζόμαστε. Πάμε να δούμε λιγάκι λοιπόν από την αρχή πώς έχουμε μορφοποιήσει από το τέλ. Έχουμε φτιάξει την συνάντηση add item, η οποία με ένα προβληματάκι εδώ πέρα, ωραία, λύθηκε. Έχουμε περάσει 4 string ουσιαστικά στην κλάση dummy item, την ID, το URL και τα δύο URL και το όνομα. Υπάρχει ένας constructor ο οποίος αρχικοποιεί και μια του string για να μπορούμε να εκτυπώσουμε το όνομα του εστιατορίου στη λίστα μας, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Έχουμε προσθέσει ενδεικτικά 8 εστιατόρια για να δούμε πώς δουλεύει η εφαρμογή μας. Έχουμε προσθέσει αυτά που χρειάζεται, το όνομα και τα URL. Λοιπόν, για να δούμε μετά πώς ουσιαστικά δουλεύει αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα φτιάχνουμε ένα αντικείμενο της κλάσης dummy item, πολύ απλό, που το ονομάζουμε me.item. Και στην onCreate μας του restaurant detail fragment, το οποίο θα είναι αυτή η κλάση μας εδώ πέρα, το fragment αυτό ουσιαστικά. Απλά στον click του κάθε αντικειμένου θα βρίσκουμε το position και θα πηγαίνουμε και θα εκτελούμε τις λειτουργίες, οι οποίες σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το web view, δηλαδή να μας εμφανίσει την ιστοσελίδα του εστιατορίου. Πώς γίνεται αυτό τώρα? Έχουμε φτιάξει ένα layout το οποίο αποτελείται αποκλειστικά από ένα web view, για να το δούμε κιόλας, το οποίο λέγεται detail και όλας έχει την ID detail. Θα εμφανίζεται λοιπόν ουσιαστικά σε όλη την οθόνη το URL το οποίο θα του δίνουμε εμείς. Όπως φαίνεται εδώ πέρα έχουμε περάσει την ID details, την ID αυτού εδώ, και περνάμε το URL, το οποίο URL το παίρνουμε από την dummy content. Πολύ απλό, πολύ εύκολο, πολύ εύχριστο. Έχουμε χρησιμοποιήσει την κλάση master detail flow, την activity master detail flow, για να δημιουργήσουμε όλο αυτό.
Το layout είναι ένα απλό layout για το view, η λίστα μας, εύκολο. Λοιπόν, για το δεύτερο κουμπί τώρα έχουμε κάνει ομοίως το ίδιο πράγμα, μόνο που η διαφορά είναι, έχουμε χρησιμοποιήσει δηλαδή πάλι Master Detail Flow, έχουμε χρησιμοποιήσει μια λίστα με τα εστιατόρια και το View Menus. Ουσιαστικά θα σου εμφανίσει δηλαδή πάλι μια λίστα που στον κλικ της λίστας σου εμφανίζει φωτογραφίες με το μενού του χρήστη, με το μενού του εστιατορίου. Δεν το κάναμε αυτό, το κάναμε αυτό με URL, να παραπέμπει σε URL στο το οποίο είναι ποσταρισμένο το μενού, διότι από άποψη μεγέθους εφαρμογής δεν θέλαμε να είναι πολύ μεγάλη, θα ήταν πολύ δύσκολο να προσθέσουμε 40 φωτογραφίες που ήταν συνολικά για τα μενού και θα γινόταν πολύ μεγάλη εφαρμογή μας. Οπότε έχουμε βάλει ένα δεύτερο URL στην dummy content εδώ πέρα, όπως το είχαμε δει και πιο πριν, και το δεύτερο URL ουσιαστικά παραπέμπει στο μενού μας. Λοιπόν, οπότε με τον ίδιο τρόπο δουλεύει και το δεύτερο κουμπί μας. Δεν έχουμε, πιστεύω, να προσθέσουμε κάτι άλλο, είναι ακριβώς το ίδιο όπως το πρώτο, μόνο που παραπέμπει στο μενού κατευθείαν. Όσον αφορά τώρα το τρίτο κουμπί στο μενού μας, εδώ πέρα, το View Offers, είναι υπεύθυνο για, ουσιαστικά έχουμε φτιάξει ένα Google Doc, ένα Google Form καλύτερα, μισό λεπτάκι να το δείξουμε κιόλας. Google Form είναι αυτό, έχει το φαγητό, το ποιο μαγαζί είναι η προσφορά και ποια είναι η τιμή του, και τη χρονική σήμανση η οποία έχει γίνει η προσφορά. Ο χρήστης σε αυτό το κουμπί θα μπορεί να διαβάζει ουσιαστικά αυτό το Google Doc, οπότε θα ξέρει και τη χρονική σήμανση που έγινε η προσφορά και την προσφορά. Αυτό είναι ουσιαστικά η εφαρμογή του eFood. Έχουμε φτιάξει και ένα δεύτερο application βεβαίως, το οποίο θα χρησιμεύει για την συμπλήρωση αυτού του Google Doc. Θα το εκδώσουμε στους χρήστες των εστιατορίων οι οποίοι ενδιαφέρονται και θα μπορούν με το πάτημα ενός κουμπιού να κάνουν update την προσφορά τους. Το δεύτερο application μας λοιπόν λέγεται Give Me Offer. Έχει τίποτα σαν layout, είναι πολύ απλό, όπως βλέπουμε αποτελείται από 2 κουμπιά και 3 τεξτέρια. Στην κλάση τώρα έχουμε φτιάξει μια κλάση, στη λειτουργία τώρα έχουμε φτιάξει μια HTTP request, η οποία είναι υπεύθυνη για την επικοινωνία του Google Doc με την εφαρμογή μας. Πολύ απλό. Το μόνο πρόβλημα σε αυτό, όπως βλέπουμε, είναι και λίγο κόκκινο, διότι η HTTP client κλάση είναι απαρχαιωμένη, δηλαδή δεν χρησιμοποιείται πλέον στην καινούργια έκδοση του Android. Γι' αυτό αναγκαστήκαμε να πειράξουμε κάποια πράγματα, να περάσουμε κάποια imports, τα οποία δεν τα δείχνουμε εδώ αυτή τη στιγμή, αλλά θα περάσουμε ένα link στο description. Είναι πολύ απλό. Είναι ουσιαστικά σαν η διαδικασία ουσιαστικά είναι σαν να συνδέεις με το database, μόνο που συνδέουμε με Google Doc εμείς. Όσον αφορά τη main activity τώρα, είναι μια πολύ απλή main activity. Αποτελείται από δύο κουμπιά, το start και το exit. Στο start έχουμε περάσει έναν action listener, ο οποίος θα φτιάχνει ένα καινούριο thread για να τρέχει στο παρασκήνιο τις εντολές. Και έχουμε καλέσει τη συνάρτηση post data, έχουμε περάσει το URL, έχουμε φτιάξει αντικείμενο της κλάσης HTTP request, η οποία δημιουργήσαμε πριν και είπαμε ότι θα είναι αυτή η οποία θα επικοινωνεί η εφαρμογή μας με το Google Doc. Έχουμε φτιάξει 3 areas για να περνάμε τις αγωγές του χρήστη και τις έχουμε αποθηκεύσει σε ένα string με τη βοήθεια του string. Έχουμε πάρει τα entry από το Google Doc μας και τα έχουμε ποστάρει ανάλογα όμοια με τα string τα οποία θέλουμε να βάλουμε. Π.χ. στο πρώτο entry θέλουμε να βάλουμε το answer 1, στο δεύτερο answer 2 και στο τρίτο το answer 3. Πολύ απλό, και έτσι ποστάρουμε απλά αυτά που έχει γράψει ο χρήστης της εφαρμογής ουσιαστικά στο Google Doc κατευθείαν. Τώρα όσον αφορά τη λειτουργικότητα της εφαρμογής, χρειαζόμασταν πάλι στο manifest να πάρουμε internet access, όπως προηγούμενος δεν το είπαμε κιόλας βέβαια και για την προηγούμενη. Στο Android manifest έχουμε περάσει για το internet, τα permissions.
Όσον αφορά τώρα για τη μεταγλώτηση της εφαρμογής, το οποίο ήταν ένα θέμα, είναι πολύ απλή η μεταγλώτηση. Όπως φαίνεται, έχουμε κάνει τη μεταγλώτηση εδώ πέρα, αλλά υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα στη μεταγλώτηση. Το ότι δεν μπορούμε να γράψουμε ελληνικά. Όπως φαίνεται, έχουμε περάσει στα ελληνικά, αλλά όταν θα αλλάξουμε εδώ πέρα, όπως φαίνεται, από ελληνικά στα αγγλικά, όπως μόλις είδατε, δεν πληκτρολογεί, δεν γράφει κάτι. Δεν φαίνεται να γράφει κάτι, οπότε δεν ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται ακόμα με τη μεταγλώτηση. Αυτό είναι ένα θέμα. Αυτή λοιπόν είναι η λειτουργικότητα της εφαρμογής μας. Δεν πιστεύω ότι χρειαζόμαστε να εξηγήσουμε. Οτιδήποτε άλλο χρειάζεται να εξηγηθεί. Πιστεύω ότι θα το εξηγήσουμε στην παρουσίαση. Ευχαριστούμε.